Καλώς ήρθατε σε ένα ακόμη βίντεο. Σε αυτό το επεισόδιο θα κάνω μία από τις αγαπημένες συνταγές του καλοκαιριού και όχι μόνο του καλοκαιριού. Θα κάνω ρεβανί. Αυτό θα γίνει χωρίς ζάχαρη και πίστεψέ με ότι θα είναι η καλύτερη συνταγή για ρεβανί που έχεις δει. Πάμε να το κάνουμε λοιπόν και θα σου πω και πάρα πολλά μυστικά για να σου βγαίνει πάντα τέλειο. Ο καλύτερος τρόπος για να αντιστέκεσαι σε έναν πειρασμό είναι να υποκύψεις σε αυτόν. Ακριβώς αυτό πρέπει να κάνεις με αυτό το ραβανί, να παραδοθείς και να το αφήσεις να σε ταξιδέψει γιατί είναι μελιστάλαχτο και χωρίς ζάχαρη. Λοιπόν, το ρεβανί ή το ραβανί, συνήθως στη Βόρεια Ελλάδα το λένε ρεβανί, πιο κάτω στη Νότια Ελλάδα το λένε ραβανί. Όπως και να έχει, είναι τέλειο, πεντανόστιμο και συνδυάζεται υπέροχα με παγωτό. Και επειδή εμείς κάνουμε ρεβανί χωρίς ζάχαρη, κάτω από το βίντεο θα σου αφήσω ένα link με ένα παγωτό βανίλια, το οποίο είναι και αυτό χωρίς ζάχαρη, είναι υπέροχο τέλειο με τα προηγούμενα επεισόδια και μπορείς να το συνδυάσεις, θα κάνεις και τα δύο πάρα πολύ εύκολα, να το συνδυάσεις και να απολαύσεις χωρίς τύψεις. Θέλω να κάνεις εγγραφή σε αυτό το κανάλι γιατί κάθε Τετάρτη εμείς ανεβάζουμε μια καινούργια συνταγή για εσένα και να γράψεις ακριβώς από κάτω ένα σχόλιο, να μας πεις από πού μας βλέπεις και πώς σου φαίνεται η συνταγή που κάνουμε, αλλά δώσε μας έτσι και καμιά ιδέα για τις επόμενες συνταγές, για τα επόμενα βίντεο, τι θα ήθελες να δεις. Μας ενδιαφέρει πάρα πολύ αυτό, γιατί σε αυτό το κανάλι κάνουμε παρέα όλοι μαζί και μαγειρεύουμε όλοι μαζί και ανταλλάσσουμε και απόψεις. Λοιπόν, αυτό που θα κάνω είναι να χτυπήσω, το πρώτο πράγμα που θα κάνω είναι να χτυπήσω τα υλικά μου πάρα πολύ καλά. Έχω 5 αυγά, αν έχεις και χωριάτικα αυγά αυτό θα σου κάνει να βγει το αποτέλεσμα ακόμη καλύτερο. Έχω τα 5 αυγά, εγώ θα τα χτυπήσω, θα τα χτυπήσω στο χέρι, εσύ μπορείς να τα χτυπήσεις στο μίξερ. Να ξέρεις ότι ένα βασικό μυστικό για το ρεβανί είναι να χτυπήσεις πάρα πολύ καλά τα αυγά, να γίνουν αφράτα περίπου 10 λεπτά. Ναι, 10 λεπτά. Και όσο αφράτα γίνουν τα αυγά, τόσο πιο αφράτο θα σου γίνει και το γλυκό στο τέλος. Λοιπόν, το χτύπησα καλά με το χέρι βέβαια εγώ, εσείς στο μίξερ δώστε το εκεί αρκετή ώρα. Έχει φουσκώσει, έχει διπλασιαστεί ο όγκος του, έχει γεμίσει φυσαλίδες. Αυτοί οι φυσαλίδες με αέρα θα μπουν μετά στο γλυκό και θα το κάνει να φαίνεται αφράτο. Αυτό που ρίχνω μετά και χρησιμοποιώ είναι στέβια. Χρησιμοποιώ στέβια 1/1. Που επειδή με ρωτάτε συνέχεια, αυτό σημαίνει ότι όση ποσότητα αναλογεί στην κανονική ζάχαρη, τόση ποσότητα ακριβώς αναλογεί και στη στέβια. 1/1. Αν είναι 1/2 ή 1/3, κάνετε εκεί τους υπολογισμούς και βγάζετε τη σωστή ποσότητα που θα χρειαστεί για αυτή τη συνταγή. Ρίχνω μέσα στα αυγά λοιπόν τη στέβια και το χτυπάω καλά να διαλυθεί. Δεν θέλει πολύ κόπο εδώ. Και τέλος ρίχνω τα υπόλοιπα υλικά μου σιγά σιγά και χτυπάω μέχρι να γίνει ένα ωραίο μείγμα.
Το ρεβανί θέλει τη φρεσκάδα του πορτοκαλιού. Γι' αυτό στο τέλος θα ρίξω λίγο ξύσμα, αλλά θέλει και την ωραία και γλυκιά γεύση της βανίλιας. Αυτά τα δύο μυρωδικά τα ρίχνω στο τέλος. Μην ξεχνάτε ότι είναι σαν κέικ, δηλαδή θέλει χτύπημα να γίνει ένα ωραίο μείγμα, αλλά μην το χτυπήσετε πάρα πολύ ώρα για να παραμείνει αφράτο. Έχω ένα ταψάκι, το έχω λαδώσει ή βουτυρώσει, όποτε θέλετε εσείς. Έχω προθερμάνει το φούρνο μου σε 180 βαθμούς Κελσίου, το ρίχνω μέσα το μείγμα και το αφήνω να ψηθεί για 50 λεπτά σε αυτήν τη θερμοκρασία. Το ρεβανί ήδη μυρίζει υπέροχα. Πρέπει να βιαστώ να κάνω το σιρόπι τώρα, γιατί πρέπει να κρυώσει, γιατί το γλυκό μου θα είναι ζεστό που θα βγει από το φούρνο και το σιρόπι πρέπει να είναι χλιαρό προς κρύο. Οπότε πάμε να το κάνουμε. Είναι πάρα πολύ εύκολο. Να ξέρετε ότι στα σιροπιαστά το σιρόπι είναι η ιεροτελεστία. Είναι αυτό που θα απογειώσει το γλυκό μου και θα το κάνει τέλειο. Και ένα τέτοιο εύκολο, γρήγορο και υπέροχο σιρόπι μελιού χωρίς ζάχαρη, που δεν του λείπει τίποτα όμως, θα σας δείξω τώρα. Σε ένα κατσαρολάκι λοιπόν θα ρίξω 3,5 κούπες νερό. Μη στεναχωριέστε για την κούπα, μια κανονική κούπα καφέ. Λίγο μεγαλύτερη, λίγο μικρότερη, δεν παίζει καθόλου ρόλο αυτό. Το ρίχνω μέσα σε μια κατσαρόλα και περιμένω το νερό να πάρει μια βράση. Εκεί, λίγο πριν βράσει, θα ρίξω τα υπόλοιπα υλικά μου. Και εδώ στο σημείο λοιπόν, λίγο πριν βράσει, θα ρίξω το μέλι μου για να το μπορέσω να το κρατήσω όσο το δυνατόν σε καλύτερη κατάσταση. Γιατί το μέλι όταν βράζει τα στοιχεία που έχει μέσα χαλάνε, οπότε όσο μπορώ το σώζω. Ρίχνω το μέλι και για να δώσω περισσότερη μυρωδιά και φρεσκάδα στο σιρόπι μου, γιατί είπαμε ότι το ρεβανί οι γεύσεις του είναι με πορτοκάλι, θα ρίξω 2 φέτες πορτοκάλι. Εγώ τις έχω κόψει λίγο χοντρούτσικες, γιατί μου αρέσει έτσι να έχει σάρκα και να δώσει περισσότερο γεύση. Θα το στύψω λίγο και θα τα ρίξω μέσα να βγάλουν τα αρώματά τους και να δώσουν πάρα πολύ ωραία γεύση στο γλυκό μου. Θα αφήσω το σιρόπι μέχρι να πάρει μια βράση 2-3 λεπτά, το κλείνω και το αφήνω να κρυώσει. Λοιπόν, το ρεβανί μου είναι έτοιμο, το έβγαλα από το φούρνο, το άφησα 3-4-5 λεπτάκια να πέσει λίγο η θερμοκρασία του. Το σιρόπι μου είναι χλιαρό προς κρύο και τώρα θα βάλω όλο το σιρόπι πάνω στο ρεβανί, αυτό θα το ρουφήξει, θα φουσκώσει. Θα το αφήσω λίγο να κρυώσει και θα το σερβίρω με παγωτό βανίλια που σου είπα ότι έχω από κάτω, χωρίς ζάχαρη. Πρέπει να το κάνεις και αυτό είναι υπέροχο. Και ταιριάζει τέλεια το ρέβανο με το παγωτό. Το ξέρετε αυτό. Αυτό που θα κάνετε λοιπόν είναι να ρίχνετε σιρόπι, να το αφήνετε να το ρουφήξει σιγά σιγά και μετά θα συμπληρώνετε λίγο ακόμα. Θα το ρουφήξει σχεδόν όλο το σιρόπι αυτό. Θα δείτε μέχρι πού είναι αρκετό και δεν ρουφάει ακόμα άλλο σιρόπι. Έτσι λοιπόν, όπως σας είπα, φουσκώνει και γίνεται τέλειο. Αυτή λοιπόν ήταν η συνταγή για τέλειο ρεβανί. Είναι χωρίς ζάχαρη, είναι πεντανόστιμο, δεν του λείπει τίποτα. Μην σας πω ότι είναι ακόμα πιο ωραίο. Το μέλι δίνει ωραία γεύση, τα μυρωδικά που βάλαμε, απλό, γρήγορο, πρέπει να το δοκιμάσετε. Και εγώ ξέρετε ότι όταν δοκιμάζετε και όταν φτιάχνετε κάτι, θέλω να μας το γράφετε, να μας στέλνετε μια ωραία φωτογραφία, γι' αυτό βρείτε μας σε Facebook και Instagram. Εκεί έχω να σας πω ότι ανεβαίνουν καθημερινά καινούργιες συνταγές. Τα υλικά αυτής της συνταγής θα τα βρείτε στο link που είναι kάτω από το βίντεο, το πατάτε, σας πάει στο petrosmanolis.com, είναι το site μας εκεί, που έχει πάρα πολλές συνταγές, αλλά και αυτήν. Εγγραφή στο κανάλι, ενεργοποιήστε το καμπανάκι για να ειδοποιήσετε πρώτος κάθε φορά που ανεβάζουμε καινούριο βίντεο, γι' αυτό γίνεται κάθε Τετάρτη 1 η ώρα ακριβώς, αλλά θέλω και να κοινοποιήσετε αυτό το βίντεο φυσικά αν σας άρεσε. Τα λέμε την επόμενη εβδομάδα και μην ξεχνάτε ότι ό,τι απορία έχετε γράφετε στα σχόλια κάτω και εμείς το συντομότερο δυνατό σας απαντάμε. Τα λέμε την επόμενη εβδομάδα. Ευχαριστούμε πάρα πολύ που παρακολουθήσατε.